Η σιωπή αγκάλιαζε το ευρύχωρο αμφιθέατρο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, εκεί όπου οι τελευταίοι απόϊχοι της ημερήσιας φασαρίας διαλύονταν στο βραδινό ημίφως. Το φως των λαμπτήρων φθορισμού αντανακλούσε πάνω στα γυαλισμένα ξύλινα έδρανα, δημιουργώντας μια ψυχρή λάμψη στους τοίχους που κοσμούνταν με παλιές αφίσες με ρίσεις του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Οι περισσότεροι φοιτητές είχαν φύγει από ώρα, και μόνο τα σπάνια βήματα του νυχτοφύλακα ακούγονταν από τους διαδρόμους, σαν απόκοσμη ηχός στις άδειες αίθουσες. Εγώ, η Ελένη, μια 20χρονη φοιτήτρια του δευτέρου έτους, καθόμουν σε μια γωνία, σκυμμένη πάνω από τις σημειώσεις μου για τη φιλοσοφία. Τα λεπτά μου δάχτυλα χάιδευαν τις σελίδες του τετραδίου, γεμάτες με το προσεγμένο μου γραφικό χαρακτήρα, αλλά οι σκέψεις μου περιπλανιόνταν μακριά από τις πλατωνικές ιδέες και την αριστοτελική λογική. Είχα μείνει μετά τις παραδόσεις με την πρόφαση να συζητήσω το δοκίμιο μου με τον καθηγητή Αλέξανδρο Κυριάκο, αλλά βαθιά μέσα μου ήξερα πως αυτή ήταν απλώς μια δικαιολογία. Το ενδιαφέρον μου για εκείνον είχε ξεπεράσει προπολού τα όρια του απλού σεβασμού προς έναν δάσκαλο. Ο κύριος Κυριάκος, ένας άντρας γύρω στα 60, ξεχώριζε από τους άλλους καθηγητές όχι μόνο για τις βαθιές του γνώσεις, αλλά και για ένα ιδιαίτερο χάρισμα. Η ήρεμη αυτοπεποίθησή του, η ελαφριά ηρωνία στα λόγια του και το προσεκτικό του βλέμμα, που έμοιαζε να διαπερνά την ίδια τη ψυχή του συνομιλητή του, με είχαν μαγέψει. Πολλές φορές είχα πιάσει τον εαυτό μου κατά τη διάρκεια των παραδόσεών του να παρακολουθεί όχι τόσο το περιεχόμενο, όσο τις κινήσεις του, τον τρόπο που διόρθωνε τα γυαλιά του με το μακρύ, κομψό του δείκτη, ή το ρυθμικό χτύπημα των δαχτύλων του πάνω στην έδρα. Φορούσα το αγαπημένο μου λευκό λινό φόρεμα, που έπεφτε ανάλαφρα μέχρι τα γόνατά μου, και στα πόδια μου είχα τα δερμάτινα σανδάλια με τα λεπτά λουράκια που αγκάλιαζαν τους αστραγάλους μου. Ένιωθα το απαλό ύφασμα στο δέρμα μου και το ασίμι του μικρού μενταγιόν στο λαιμό μου να ψυχραίνεται καθώς η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά εν αναμονή της συνάντησής μας. Πάνω στο έδρανο μπροστά μου βρισκόταν ο φάκελος με το προσχέδιο του δοκιμίου μου, αλλά το κείμενο που τόσο προσεκτικά είχα ετοιμάσει, μου φαινόταν τώρα ασήμαντο. Έριξα μια ματιά στο μεγάλο ρολόι του τοίχου. Οι δείκτες πλησίαζαν τις 9 το βράδυ. Έξω από το παράθυρο, τα Ιωάννινα βυθίζονταν στο φθινοπορεινό σκοτάδι. Τα φώτα των φαναριών κατά μήκος της παραλίμνιας οδού έτρεμαν μέσα από τα γυμνά κλαδιά των πλατανιών, και οι σπάνιοι περαστικοί βιάζονταν να κρυφτούν από τον υγρό αέρα που ερχόταν από τη λίμνη Παμβότιδα. Διόρθωσα μια τούφα από τα σκούρα μαλλιά μου που είχε ξεφύγει από τον ατιμέλιτο κότσο μου, προσπαθώντας να συγκεντρωθώ, αλλά οι σκέψεις μου επέστρεφαν επίμονα στον καθηγητή. Όταν η πόρτα του αμφιθεάτρου έτριξε σιγανά, πετάχτηκα και σήκωσα τα μάτια. Ο κύριος Κυριάκος μπήκε με τη συνηθισμένη του βραδύτητα, κρατώντας ένα φθαρμένο δερμάτινο χαρτοφύλακα. Το σκούρο του σακάκι καθόταν άψογα πάνω του, και τα ελαφρώς γκρίζα μαλλιά του απλώς τόνιζαν τη διακριτική του κομψότητα. Σταμάτησε στην είσοδο, κοιτάζοντας το άδειο αμφιθέατρο, και τα μάτια του σταμάτησαν πάνω μου. Υπήρχε κάτι ανεξήγητο σε αυτό το βλέμμα, ένα μείγμα περιέργειας και θερμής προσοχής που μου έκοψε την ανάσα. Κατέβασα γρήγορα τα μάτια, προσποιούμενη ότι ήμουν απορροφημένη από τις σημειώσεις μου, αλλά τα μάγουλά μου με πρόδωσαν, καθώς ένιωσα να καίνε. Πλησίασε την έδρα, άφησε το χαρτοφύλακά του και άρχισε να τακτοποιεί τα χαρτιά του, λες και ετοιμαζόταν για διάλεξη. Οι κινήσεις του ήταν μετρημένες, σχεδόν τελετουργικές, αλλά διέκρινα σε αυτές μια ανεπαίσθητη ένταση, σαν αισθανόταν και εκείνος την ιδιαιτερότητα αυτής της στιγμής. Σηκώθηκα από τη θέση μου, σφίγγοντας το τετράδιο στο στήθος μου, και κατευθύνθηκα αργά προς την έδρα. Τα βήματά μου αντιχούσαν στην άδεια αίθουσα, και κάθε ήχος μου φαινόταν εκοφαντικά δυνατός. Σταμάτησα μερικά μέτρα μακριά του, διστάζοντας να πλησιάσω περισσότερο. Γύρισε προς το μέρος μου, και τα βλέμματά μας συναντήθηκαν. Εκείνη τη στιγμή, ο χρόνος φάνηκε να παγώνει. Στα μάτια του άστραψε μια σπίθα ενδιαφέροντος, και η καρδιά μου άρχισε να χτυπά ακόμα πιο γρήγορα. Ένιωσα τις παλάμες μου να υδρώνουν και έσφιξα το τετράδιο πιο δυνατά για να κρύψω το τρέμουλο. Ο κύριος Κυριάκος χαμογέλασε ελαφρά, αλλά αυτό το χαμόγελο δεν ήταν σαν τα συνηθισμένα. Είχε κάτι προσωπικό, σχεδόν οικείο. Μου έδειξε την καρέκλα δίπλα στην έδρα, προσκαλώντας με να καθίσω, και άρχισε να μιλάει για το δοκίμιο μου. Η φωνή του, βαθιά και μετρημένη, γέμιζε το χώρο, αλλά εγώ μετά βίας καταλάβαινα το νόημα των λόγων του. Η προσοχή μου ήταν καρφωμένη στα χέρια του, που ξεφύλιζαν αργά τις σελίδες της εργασίας μου, στην ελαφριά κίνηση των ώμων του, στον τρόπο που σήκωνε μερικές φορές τα μάτια για να με κοιτάξει. Η συζήτησή μας κυλούσε ομαλά, αλλά στον αέρα πλανιόταν μια ένταση, σαν ένα αόρατο νήμα να μας συνέδεε, τεντώνοντας όλο και περισσότερο με κάθε στιγμή που περνούσε. Όταν άφησε το δοκίμιο μου στην άκρη και με κοίταξε λίγο περισσότερο από όσο απαιτούσε η περίσταση, ένιωσα την ανάσα μου να γίνεται κοφτή. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι η συνάντησή μας δεν ήταν απλώς μια συζήτηση για μια ακαδημαϊκή εργασία. Κάτι μεγαλύτερο γεννιόταν μέσα σε εκείνη τη σιωπή, και οι δυο μας, καθώς φαινόταν, διαισθανόμασταν ότι αυτό το βράδυ θα γινόταν η αρχή για κάτι απρόβλεπτο. Στο ευρύχωρο αμφιθέατρο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων επικρατούσε μια απόλυτη ησυχία,
που διακοπτόταν μόνο από τους ανεπαίσθητους ήχους του φθινοπορεινού ανέμου που έμπαιναν από ένα μισάνυχτο παράθυρο. Καθόμουν απέναντι από την έδρα, σφίγγοντας το τετράδιό μου τόσο δυνατά, λες και αυτό το αντικείμενο θα μπορούσε να με προστατεύσει από την αυξανόμενη ταραχή μου. Ο κύριος Κυριάκος, όρθιος δίπλα στο τραπέζι, ξεφύλιζε το δοκίμιο μου. Τα δάχτυλά του κινούνταν με τη συνηθισμένη του σιγουριά, αλλά παρατηρούσα στις κινήσεις του μια ελαφριά αφηρημάδα, σαν να μην ήταν πλήρως απορροφημένο στο κείμενο. Το φως των λαμπτήρων έριχνε απαλές σκιές στο πρόσωπό του, τονίζοντας τα αυστηρά χαρακτηριστικά του και τα σημαίνια μαλλιά που του προσέδιδαν την όψη ενός ανθρώπου που έχει δει πολλά. Προσπαθούσα να συγκεντρωθώ στο θέμα του δοκιμίου, αλλά η φωνή του καθηγητή, βαθιά και ρυθμική, με περιτύλιγε σαν ομίχλη, εμποδίζοντάς με να συλλάβω το νόημα των λόγων του. Μιλούσε για τη δομή της εργασίας μου, επεσήμανε τα δυνατά σημεία και πρότεινε βελτιώσεις. Όμως, ο τόνος του ήταν πιο μαλακός από μικρομετόνο στις διαλέξεις και διέκρινα σε αυτόν μια ανεπαίσθητη ζεστασιά. Έγνεφα καταφατικά, προσπαθώντας να φάνω προσεκτική, αλλά το βλέμμα μου γλιστρούσε συνεχώς προς τα χέρια του που τακτοποιούσαν αργά τα χαρτιά, ή προς τα μάτια του, που μερικές φορές σηκώνονταν από τις σελίδες για να συναντήσουν τα δικά μου. Κάθε τέτοια στιγμή έκανε την καρδιά μου να σταματά, και αμέσως κατέβαζα τα μάτια, φοβούμενη μήπως παρατηρήσει την αμηχανία μου. Ξαφνικά, ο κύριος Κυριάκος άφησε το δοκίμιο στην άκρη και έκανε ένα βήμα προς την άκρη της έδρας, μειώνοντας την απόσταση μεταξύ μας. Οι κινήσεις του ήταν ρευστές, αλλά διέκρινα σε αυτές κάτι σημαντικό, σχεδόν σκόπιμο. Διόρθωσε τα γυαλιά του, γέρνοντας ελαφρώς το κεφάλι, και άρχισε να μιλά για πράγματα μακρινά από το ακαδημαϊκό θέμα. Τα λόγια του άγγιζαν το πως οι σύγχρονοι άνθρωποι, απορροφημένοι από την ταχύτητα της ζωής, χάνουν την επαφή με τα αληθινά συναισθήματα, με το βάθος των δικών τους βιωμάτων. Μιλούσε για το πως η νεολαία, παρά την πρόσβαση στη γνώση, σπάνια αναρωτιέται για το νόημα των πράξεών της, για το τι κινεί τις καρδιές τους. Η φωνή του έγινε πιο χαμηλή, αλλά απέκτησε μια νέα χρειά, στοχαστική, σχεδόν προσωπική. Σαν να μην απευθυνόταν στη φοιτήτρια, αλλά σε έναν άνθρωπο που ήθελε να καταλάβει. Αυτά τα λόγια βρήκαν απήχηση στη ψυχή μου. Πάντα ένιωθα ότι η ζωή μου, γεμάτη διαλέξεις, εξετάσεις και φοιτητικές έγνοιες, στερούνταν κάτι σημαντικό, κάτι που θα μπορούσε να γεμίσει τις μέρες μου με νόημα. Άκουγα τον καθηγητή και οι σκέψεις μου ταξίδευαν στα δικά μου όνειρα, στην επιθυμία να βρω κάτι περισσότερο από την καθημερινή ρουτίνα. Τα δάχτυλά μου έσφιξαν ασυναίσθητα την άκρη του τετραδίου, και η αναπνοή μου έγινε λίγο πιο βαθιά. Σήκωσα τα μάτια και συνάντησα το βλέμμα του, προσεκτικό, ερευνητικό, σαν να προσπαθούσε να διεισδύσει στις σκέψεις μου. Εκείνη τη στιγμή, ένιωσα τα μάγουλά μου να καίνε και γρήγορα απέστρεψα το βλέμμα, προσποιούμενη ότι διόρθωνα τις σημειώσεις μου. Ο κύριος Κυριάκος, σαν να μην παρατήρησε την αμηχανία μου, συνέχισε να μιλά, αλλά τώρα τα λόγια του συνοδεύονταν από ελαφρές κινήσεις. Απομάκρυνε από το τραπέζι τα περιττά χαρτιά, σταύρωσε τα χέρια στο στήθος, και μετά διόρθωσε πάλι τα γυαλιά του. Κάθε του κίνηση μου φαινόταν υπερβολικά εκφραστική, σαν να ήθελε σκόπιμα να τονίσει την εγκύτητά του. Παρατήρησα πως το βλέμμα του έμεινε πάνω μου λίγο περισσότερο από όσο απαιτούσε η περίσταση, και αυτό προκάλεσε μέσα μου ένα κύμα ανάμεικτων συναισθημάτων, ταραχή, περιέργεια και έναν ελαφρύ φόβο για το τι θα μπορούσε να ακολουθήσει. Προσπάθησα να επαναφέρω τη συζήτηση στο θέμα του δοκιμίου, κάνοντας διευκρινιστικές ερωτήσεις, αλλά η φωνή μου δεν ακουγόταν τόσο σίγουρη όσο θα ήθελα, και ένιωθα ότι έχανα τον έλεγχο της κατάστασης. Ο καθηγητής, από την πλευρά του, απαντούσε στις ερωτήσεις μου, αλλά ο τόνος του παρέμενε απαλός, σχεδόν μαγευτικός. Έκανε ένα ακόμη βήμα, παρακάμπτοντας την έδρα, και τώρα στεκόταν μόλις μερικά μέτρα μακριά μου. Η απόσταση μεταξύ μας φαινόταν ταυτόχρονα ξεπέραστη και τρομακτικά μικρή. Ένιωσα την καρδιά μου να χτυπά πιο γρήγορα και σταύρωσα ασυναίσθητα τα χέρια μου, προσπαθώντας να κρύψω το τρέμουλο στα δάχτυλά μου. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί η παρουσία του με επηρέαζε τόσο έντονα. Αλλά στον αέρα πλανιόταν μια ένταση, λεπτή και σχεδόν απτή, σαν ένα αόρατο νήμα να μας συνέδεε, τεντώνοντας όλο και περισσότερο με κάθε στιγμή που περνούσε. Όταν τα βλέμματά μας συναντήθηκαν ξανά, ένιωσα την αναπνοή μου να γίνεται κοφτή. Στα μάτια του υπήρχε κάτι νέο. Όχι απλώς ακαδημαϊκό ενδιαφέρον, αλλά κάτι πιο βαθύ, σχεδόν προσωπικό. Έγειρε ελαφρώς προς τα εμπρός, στηριζόμενο στην άκρη της έδρας, και εκείνη τη στιγμή, μύρισα το διακριτικό άρωμα της κολόνιας του, αναμεμειγμένο με τη μυρωδιά των παλιών βιβλίων που πάντα κουβαλούσε μαζί του. Αυτή η αίσθηση ενίσχυσε την ταραχή μου, και έσφιξα ασυναίσθητα τα χείλη μου, προσπαθώντας να διαχειριστώ τα συναισθήματά μου. «Εσύ, Ελένη», είπε σιγά, και η φωνή του ήταν σχεδόν ψίθυρος, «τι είναι αυτό που πραγματικά αναζητάς?» Πέρα από τις σελίδες των βιβλίων, η ερώτηση έμεινε να κρέμεται στον αέρα, βαριά και γεμάτη νόημα, διαλύοντας οριστικά την ψευδαίσθηση μιας απλής ακαδημαϊκής συζήτησης. Η ερώτησή του κρεμόταν στον αέρα, βαριά και αιχμηρή, διαλύοντας τα τελευταία υπολείμματα της προσποίησης.
Ένιωσα τα μάγουλά μου να φλέγονται από την ένταση του βλέμματός του, και για μια στιγμή, με κατέλαβε η επιθυμία να αποφύγω την απάντηση, να κρυφτώ πίσω από τη συνηθισμένη μάσκα της επιμελούς φοιτήτριας. Αλλά κάτι στα μάτια του, ένα μείγμα περιέργειας και ειλικρινούς ενδιαφέροντος, με ανάγκασε να ξεπεράσω την αμηχανία μου. Το λευκό μου φόρεμα φάνταζε ξαφνικά υπερβολικά λεπτό, ανίκανο να κρύψει το τρέμουλο που διαπερνούσε το σώμα μου. Άρχισα να μιλάω, και τα λόγια μου, αρχικά αβέβαια, απέκτησαν σταδιακά μια ειλικρίνεια που ξάφνιασε ακόμη και μένα. Του μίλησα για τα όνειρά μου, για την επιθυμία μου να βρω ένα νόημα στην καθημερινή φασαρία, για το πως μερικές φορές ένιωθα χαμένη στο ρυθμό της πανεπιστημιακής ζωής. Η φωνή μου έτρεμε, προδίδοντας την ταραχή μου, αλλά δεν σταμάτησα, λες και φοβόμουν ότι μια παύση θα κατέστρεφε αυτή τη στιγμή της ειλικρίνειας. Ο κύριος Κυριάκος άκουγε προσεκτικά, με το κεφάλι ελαφρώς γερμένο, και τα μάτια του, συνήθως τόσο συγκρατημένα, τώρα έλαμπαν με κάτι νέο, μια ζεστασιά αναμεμειγμένη με βαθύ ενδιαφέρον. Δεν με διέκοψε, δεν με διόρθωσε. Απλώς με κοιτούσε, και αυτό το βλέμμα με έκανε να νιώθω ταυτόχρονα ευάλωτη και σημαντική. Όταν τελείωσα, στο αμφιθέατρο απλώθηκε μια πυκνή σιωπή. Ο κύριος Κυριάκος αισιώθηκε αργά, και οι κινήσεις του ήταν το ίδιο μετρημένες όπως πάντα, αλλά διέκρινα σε αυτές μια ελαφριά ένταση. Έκανε ένα βήμα πιο κοντά, μειώνοντας την απόσταση μεταξύ μας σε μερικά μόλις εκατοστά. Και αυτή η κίνηση προκάλεσε μέσα μου ένα κύμα συναισθημάτων. Η αναπνοή μου έγινε κοφτή, και η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζα ότι μπορούσε να την ακούσει. Παρατήρησα το χέρι του, που ακουμπούσε στην έδρα, να τρέμει ελαφρώς και μετά να σηκώνεται, σαν να ήθελε να με αγγίξει, να διορθώσει μια τούφα από τα μαλλιά μου ή να ακουμπήσει τον ώμο μου. Όμως, συγκρατήθηκε. Τα δάχτυλά του στον αέρα, μόλις μερικά εκατοστά μακριά μου, πριν κατέβουν και ακουμπήσουν απαλά, σχεδόν διστακτικά, πάνω στο δικό μου χέρι, που εξακολουθούσε να σφίγγει το τετράδιο. Αυτό το άγγιγμα, τόσο ελαφρύ και σχεδόν τυχαίο, με διαπέρασε σαν ηλεκτρικό ρεύμα. Το δέρμα μου πήρε φωτιά, και ένιωσε ένα ρίγος να με διαπερνά από την κορυφή ως τα νύχια, μέχρι τα λουράκια των σανδαλιών μου που έσφιγγαν τους αστραγάλους μου. Δεν τράβηξα το χέρι μου, αν και ένα κομμάτι του μυαλού μου ούριαζε να το κάνω, να διατηρήσω την απόσταση. Ανταυτού, το σώμα μου, σαν να υπάκουε σε δική του βούληση, έμεινε ακίνητο, και το βλέμμα μου υψώθηκε ασυναίσθητα στο πρόσωπό του. Τα μάτια μας συναντήθηκαν, και εκείνη τη στιγμή, όλα γύρω έπαψαν να υπάρχουν. Στο βλέμμα του υπήρχε τόσο βάθος, ένα μείγμα επιθυμίας και αυτοσυγκράτησης, που ένιωσα την ανάσα μου να κόβεται. Παρατήρησα τα χείλη του να τρέμουν ελαφρώς, σαν να ήθελε να πει κάτι. Αλλά αντί για λόγια, έσκυψε αργά προς το μέρος μου. Η απόσταση μεταξύ μας εκμηδενίστηκε, και ένιωσα τη ζεστή του αναπνοή στο δέρμα μου. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά, που έμοιαζε έτοιμη να σπάσει το στήθος μου. Σε εκείνη τη στιγμή, θα μπορούσα να αποστρέψω το βλέμμα, να κάνω ένα βήμα πίσω, αλλά μια άγνωστη δύναμη με κρατούσε στη θέση μου. Το χέρι του εξακολουθούσε να καλύπτει το δικό μου, τα δάχτυλά του τώρα πλεγμένα απαλά με τα δικά μου, μια σιωπηλή υπόσχεση στον ηλεκτρισμένο αέρα. Κόσμος γύρω μου εξαφανίστηκε. Δεν υπήρχε πια ούτε το αμφιθέατρο, ούτε το πανεπιστήμιο, ούτε το κρύο βράδυ των Ιωαννίνων έξω από το παράθυρο. Υπήρχε μόνο αυτός. Η μυρωδιά του, η ζεστασιά της αναπνοής του, το βάρος του χεριού του πάνω στο δικό μου. Έκλεισα τα μάτια, παραδομένη στη δίνη των αισθήσεων που με κατέκλυσαν. Το πρόσωπό του ήταν τώρα τόσο κοντά στο δικό μου, που ένιωθα τη θερμότητα που εξέπεμπε. Περίμενα. Κάθε δευτερόλεπτο φαινόταν αιώνας. Η σιωπή ήταν απόλυτη, γεμάτη μόνο από τον ήχο το χτύπο της καρδιάς μας, που έμοιαζαν να έχουν συγχρονιστεί σε έναν κοινό, ξέφρενο ρυθμό. Ο χρόνος πάγωσε. Σε εκείνο το κλάσμα του δευτερολέπτου, πριν τα χείλη του αγγίξουν τα δικά μου, ο κόσμος μου συρρικνώθηκε σε αυτό το ελάχιστο, ηλεκτρισμένο κενό ανάμεσά μας. Ένιωθα τη ζεστή του αναπνοή στο πρόσωπό μου, μια ανάσα που έφερε μαζί της τη διακριτική μυρωδιά του καφέ και κάτι βαθύτερο, πιο αρενοπό, που με έκανε να ζαλίζομαι. Και τότε, συνέβη. Τα χείλη του ακούμπησαν τα δικά μου, απαλά, σχεδόν διστακτικά. Ήταν ένα φιλί γεμάτο ερωτήσεις, όχι απαντήσεις. Ένα άγγιγμα τόσο τρυφερό, που στην αρχή νόμιζα ότι το φαντάστηκα. Αλλά μετά, ένιωσα το χέρι του να σφίγγει το δικό μου, και το φιλί έγινε πιο βαθύ, πιο απαιτητικό, σαν απελευθέρωνε μια συσσωρευμένη ένταση που έκαιγε κάτω από την ήρεμη επιφάνειά του για εβδομάδες. Ο κόσμος γύρω μου εξαφανίστηκε. Δεν υπήρχε πια ούτε το αμφιθέατρο, ούτε το πανεπιστήμιο, ούτε το κρύο βράδυ των Ιωαννίνων έξω από το παράθυρο. Έκλεισα τα μάτια, παραδομένη στη δίνη των αισθήσεων που με κατέκλυσαν. Τα χέρια μου, σαν να υπάκουαν σε ένα αρχαίγωνο ένστικτο, άφησαν το τετράδιο που κρατούσα σαν ασπίδα και υψώθηκαν αργά. Τα δάχτυλά μου άγγιξαν το ύφασμα του σακακιού του, νιώθοντας τη στιβαρή υφή του κάτω από τις παλάμες μου. Αυτό το άγγιγμα ήταν τόσο αληθινό, τόσο απτό,
που ενίσχυσε τα συναισθήματά μου, κάνοντας μου να ξεχάσω τα πάντα εκτός από αυτή τη στιγμή. Ο Αλέξανδρος, από την πλευρά του, ανταποκρίθηκε στην κίνησή μου με μια συγκρατημένη σιγουριά. Το άλλο του χέρι, που μέχρι τότε ακουμπούσε στην έδρα, γλίστρισε αργά προ τη μέση μου, και τα δάχτυλά του με άγγιξαν απαλά, σχεδόν άειλα, πάνω από το λεπτό ύφασμα του φορέματός μου. Οι κινήσεις του ήταν συγκρατημένες, αλλά ένιωθα μέσα τους μια δύναμη που μου έλεγε ότι κι αυτός πάλευε με τον εαυτό του, προσπαθώντας να μην ξεπεράσει ένα ακόμη όριο. Το φιλί έγινε πιο βαθύ, και ένιωσα το σώμα μου να γέρνει ασυναίσθητα προς το δικό του, εκμηδενίζοντας και την παραμικρή απόσταση μεταξύ μας. Τα δάχτυλά μου τσαλάκωσαν το ύφασμα του σακακιού του, και η αναπνοή μου αναμίχθηκε με τη δική του, δημιουργώντας έναν ρυθμό που φαινόταν ο μόνος που είχε σημασία. Αλλά ακόμη και μέσα σε αυτή τη δίνη του πάθους, και οι δύο συνειδητοποιούσαμε ότι είχαμε διασχίσει μια αόρατη γραμμή. Ένιωθα το μυαλό μου να προσπαθεί να με επαναφέρει στην πραγματικότητα, να μου υπενθυμίσει τις συνέπειες, το γεγονός ότι η σχέση μας ήταν απαγορευμένη, αλλά αυτές οι σκέψεις πνίγονταν στο κύμα των συναισθημάτων. Δεν ήθελα να σκέφτομαι τι θα γινόταν μετά, δεν ήθελα να αναλύσω αν αυτό ήταν σωστό. Το μόνο που είχε σημασία ήταν το εδώ και το τώρα. Η ζεστασιά του, το άγγιγμά του, η αναπνοή του. Το φιλί διήρκεσε μόνο μερικές στιγμές, αλλά για μένα φάνηκε σαν αιώνας. Όταν τα χείλη μας τελικά αποχωρίστηκαν, άνοιξα τα μάτια και συνάντησα το βλέμμα του. Στα μάτια του υπήρχαν τόσα πολλά συναισθήματα: επιθυμία, αμηχανία, μια σκιά ενοχής. Ένιωσα την καρδιά μου να σφίγγεται. Εξακολουθούσα να κρατιέμαι από τους ώμους του, και τα χέρια του παρέμεναν στη μέση μου, και αυτή η φυσική επαφή έκανε τη στιγμή ακόμη πιο πραγματική. Στεκόμασταν τόσο κοντά που μπορούσα να δω τις ελαφρές ρητίδες γύρω από τα μάτια του, τις ασημένιες κλωστές στα μαλλιά του, και αυτές οι λεπτομέρειες απλώς ενίσχυαν την αίσθηση της οικειότητας. Καταλάβαινα ότι δεν υπήρχε πια δρόμος επιστροφής. Αυτό που συνέβη, άλλαξε τη σχέση μας για πάντα. Και αυτή η σκέψη ταυτόχρονα με τρόμαζε και με μάγευε. Έκανε ένα βήμα πίσω, σπάζοντας την επαφή, και ο αέρας που μπήκε ανάμεσά μας φάνηκε παγωμένος. «Ελένη». Ψιθύρισε, και η φωνή του ήταν βραχνή, γεμάτη από μια ένταση που δεν μπορούσε να κρύψει. Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Τα λόγια του ήταν σαν ένα χαστούκι, που με επανέφερε απότομα στην πραγματικότητα του άδειου αμφιθεάτρου. Η εφορία αντικαταστάθηκε από έναν κρύο, διαπεραστικό φόβο. Στεκόταν απέναντί μου, με το πρόσωπό του να εκφράζει μια εσωτερική πάλη. Η ένταση μεταξύ μας δεν είχε υποχωρήσει, αλλά τώρα είχε αλλάξει. Είχε γίνει πιο βαθιά, πιο περίπλοκη, βαμμένη με τη συνειδητοποίηση του απαγορευμένου. Δεν ήξερα τι θα ακολουθούσε, αλλά εκείνη τη στιγμή ήμουν σίγουρη μόνο για ένα πράγμα. Δεν ήθελα αυτή η στιγμή να τελειώσει. Κοιταχτήκαμε για πολλή ώρα σιωπηλοί. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή, πάρθηκε μια απόφαση. Μια απόφαση χωρίς λόγια, που σφραγίστηκε με ένα βλέμμα. Η ιστορία μας είχε μόλις αρχίσει, και ήξερα ότι ο δρόμος μπροστά μας θα ήταν γεμάτος σκιές. Το πρωί μετά από εκείνη τη νύχτα στο αμφιθέατρο, τα Γιάννενα μου φάνηκαν διαφορετικά. Ο αέρας ήταν πιο ψυχρός, οι σκιές πιο μακριές. Κάθε διάδρομος του πανεπιστημίου έμοιαζε με ναρκοπαίδιο. Οι λέξεις του Αλέξανδρου δεν έπρεπε να συμβεί, αντιχούσαν στο μυαλό μου, μια οδυνηρή υπενθύμηση της πραγματικότητας που είχαμε αγνοήσει για λίγες στιγμές. Όμως, το βλέμμα του, όταν έφυγα, μου έλεγε μια άλλη ιστορία. Μια ιστορία που υποσχόταν συνέχεια. Και η συνέχεια ήρθε. Όχι με μεγάλα λόγια ή δραματικές εξομολογήσεις, αλλά με κλεφτές ματιές στις διαλέξεις, με ένα ανεπαίσθητο νεύμα όταν διασταυρώνονταν οι δρόμοι μας, και τελικά, με ένα λακωνικό μήνυμα στο κινητό μου, στο καφέ του Κάστρου. Στις 8. Πρόσεχε. Η σχέση μας μεταμορφώθηκε σε μια σειρά από κλεμμένες στιγμές. Οι συναντήσεις μας γίνονταν σε απομονωμένα μέρη, σε μικρά καφενεία στα σοκάκια του Κάστρου, όπου οι τουρίστες ήταν λίγοι και οι πιθανότητες να συναντήσουμε κάποιον γνωστό, ελάχιστες. Κάθε ραντεβού ήταν ένα μείγμα γλυκιάς προσμονής και παγωμένου άγχους. Ο φόβος της αποκάλυψης ήταν πάντα παρόν, μια σκιά που μας ακολουθούσε, προσδίδοντας στη σχέση μας μια πικρή γεύση αδρεναλίνης. Για τη σημερινή μας συνάντηση, είχε επιλέξει ένα φόρεμα σε βαθύ κόκκινο χρώμα, που αγκάλιαζε το σώμα μου και έπεφτε μέχρι λίγο πάνω από το γόνατο. Το συνδύασα με ψηλές μαύρες μπότες που τόνιζαν τα πόδια μου και έκαναν έναν υπόκοφο ήχο στα πλακόστρωτα σοκάκια. Στον καρπό μου φορούσα ένα λεπτό ασημένιο βραχιόλι, το πρώτο του δώρο, που μου το είχε δώσει διακριτικά μετά από μια παράδοση, κρυμμένο μέσα σε ένα βιβλίο. Όταν μπήκα στο μικρό, ατμοσφαιρικό καφέ, τον είδα να κάθεται σε μια γωνία, με το βλέμμα χαμένο έξω από το παράθυρο, προς τα τείχη του ΙΤΑΦΣ καλέ. Έμοιαζε κουρασμένος, πιο ευάλωτος από τον αυστηρό καθηγητή που ήξεραν όλοι. Μόλις με είδε, τα μάτια του φωτίστηκαν. Σηκώθηκε και με βοήθησε να βγάλω το παλτό μου,
και τα δάχτυλά του άγγιξαν για μια στιγμή τον αυχένα μου, στέλνοντας ένα κύμα θερμότητας σε όλο μου το σώμα. «Είσαι πανέμορφη, Ελένη», ψιθύρισε, όταν κάθισα απέναντί του. Οι συζητήσεις μας δεν είχαν πια καμία σχέση με τη φιλοσοφία. Μου μιλούσε για τη ζωή του, για τη μοναξιά που ένιωθε μετά το διαζύγιό του χρόνια πριν, για τα βιβλία που ονειρευόταν να γράψει αλλά ποτέ δεν το έκανε. Κι εγώ του άνοιγα τη ψυχή μου, μιλώντας του για τους φόβους και τις φιλοδοξίες μου. Σε αυτές τις στιγμές, η διαφορά ηλικίας και ο ρόλος του καθηγητή εξαφανίζονταν. Ήμασταν απλώς δύο άνθρωποι που είχαν βρει καταφύγιο ο ένας τον άλλον. Όμως, η πραγματικότητα ήταν πάντα εκεί, παραμονεύοντας. Ενώ μιλούσαμε, το κινητό του δόνησε πάνω στο τραπέζι. Το κοίταξε και το πρόσωπό του σκοτίνιασε. Η αλλαγή ήταν ακαριαία. Η ζεστασιά στο βλέμμα του έσβησε, δίνοντας τη θέση της σε μια παγωμένη ανησυχία. «Συγγνώμη», είπε απότομα, «πρέπει να φύγω». «Κάτι επίγον». «Αλέξανδρε, είναι όλα καλά?» ρώτησα, νιώθοντας την καρδιά μου να σφίγγεται. «Ναι, απλώς μια παλιά υπόθεση». «Μην ανησυχείς», απάντησε, αλλά τα μάτια του έλεγαν ψέματα. Σηκώθηκε βιαστικά, φόρεσε το παλτό του, έσκυψε, μου έδωσε ένα γρήγορο, σχεδόν κλεφτό φιλί στο μέτωπο και έφυγε, αφήνοντας με μόνο στο μισοσκότεινο καφέ, με τη ψυχή μου γεμάτη αναπάντητα ερωτήματα. Έμεινα να κοιτάζω την πόρτα από όπου είχε βγει, προσπαθώντας να καταλάβω τι είχε συμβεί. Το βλέμμα μου έπεσε στο τραπέζι, εκεί όπου καθόταν πριν λίγο. Το είχε προσέξει κανείς, είχε αφήσει κάτι πίσω του. Ένα μικρό, δερμάτινο, μαύρο σημειωματάριο. Ένα από αυτά τα παλιά, θαρμένα τετράδια που κουβαλούσε πάντα μαζί του. Με χέρια που έτρεμαν, το πήρα. Ένιωσα μια φοβερή έλξη, μια απαγορευμένη περιέργεια. Για μια στιγμή δίστασα. Ήταν ο προσωπικός του χώρος. Αλλά η ξαφνική του φυγή, η σκιά στα μάτια του με έσπροχναν. Δεν άντεξα. Το άνοιξε στην τύχη, κάπου στη μέση. Η σελίδα ήταν γεμάτη με το χαρακτηριστικό, πυκνό του γραφικό χαρακτήρα. Τα μάτια μου εστίασαν σε μια πρόσφατη καταχώρηση, με ημερομηνία μόλις λίγων εβδομάδων πριν, λίγο μετά την πρώτη μας συνάντηση στο αμφιθέατρο. Διάβασα τις 3 τελευταίες γραμμές, και ο αέρας πάγωσε στους πνευμονές μου. Εμφανίστηκε ξανά. Έχει τα μάτια της μητέρας της. Αυτή τη φορά, δεν πρέπει να επιτρέψω στην ιστορία να επαναληφθεί.